Καλησπέρα, παιδιά. Γεια σας λοιπόν και πάλι. Σήμερα άλλο ένα vlog. Θα πάμε, το πιάσω, Ναι. ωραία. Ζορίζομαι εγώ και αυτό πάτω. Θα πάμε σε μία λίμνη. Τη λίμνη του Κουρνά. Μπράβο. Τη γνωστή σε όλους. Μπράβο, ναι, αυτό. Είναι ένα τέλειο μέρος. Θα πάρουμε ένα ποδηλατάκι να πάμε μέσα στη λίμνη. Πρέπει να έχει κάτι παπάγια και τέτοια. Πάμε να το δούμε και ελπίζουμε να σας αρέσει. Και εμάς φυσικά, γιατί έχουμε ρεπό σήμερα. Έχουμε φτάσει σιγά σιγά. Θα πάρουμε βαρκουλά. Φλαμίγκο θέλω. Φλαμίγκο. Για πάμε. Εντάξει, πήραμε βαρκουλά. Πάμε. Έχουμε και σκεπαστή για τον ήλιο. Σκεπαστό πανί. Το σκεφαστό. Και μπήκαμε στη λίμνη. Κάνουμε ποδηλατάκι τώρα. Και Άγιος ο Θεός. Αλλά κοίτα πόσο ωραίο είναι. Μπορούμε να βγάλουμε το σκεπό και να κάνουμε την φωτία. Όχι. Κοίταξε εδώ, είμαστε μέσα στη λίμνη. Κάπου εδώ είμαστε κοντά στο κέντρο. Είναι πολύ σκούρα, αρκετά σκούρα κάτω. Θα κάνουμε και τη βουτίτσα μας σε λίγο. Λοιπόν, εδώ να πούμε ότι η λίμνη αυτή είναι γνωστή για το βάθος της, που δεν έχουν ανακαλύψει ακόμα πόσο βαθαίνει στο κέντρο ακριβώς. Και εδώ το χειμώνα όλο το νερό αυτό βγαίνει έξω μέχρι τις ταβέρνες και όλα αυτά. Αλλά είναι γαλήνια εδώ. Βούτα! Όχι. Βούτα! Φοβάμαι. Μακροβούτι θέλω. Ναι, αλλά είναι κρύο. Έλα, πάμε. Δώστα μου. Πάμε. Έλα με το 3. Το χάσαμε νομίζω. Λοιπόν, αυτή ήταν η βόλτα μας εδώ. Εντάξει, θα κάτσουμε λίγο ακόμα εμείς. Αλλά θα πάμε σε λίγο να φάμε πάνω που έχει ταβερνούλες. Οπότε ελπίζουμε να σας άρεσε η λίμνη μας. Αν σας άρεσε κάντε ένα like. Subscribe να πάμε πρώτο στόχο τους 1000. Αν ξέρετε κάποιο άλλο μέρος να μας το πείτε στα σχόλια από κάτω να πάμε. Που μπορεί να έχουν ξαναπάει, μπορεί να μην έχουν πάει ποτέ μας. Απλά θέλουμε να το ανακαλύψουμε κι εμείς. Αυτά, κλείνουμε. Να συνεχίσουμε λίγο τη βόλτα μας και τα λέμε στο επόμενο. Κάντε και Ευχαριστούμε. ένα subscribe. Προφανώς. Εννοείται αυτό. Το θέλουμε. Ευχαριστούμε και καλή συνέχεια.